Γεια σας κυρίες και κύριοι και χαιρετώ σε αυτούς και σε αυτές που βλέπουν αυτό το βιντεάκι. Σήμερα θα σας μάθω πώς να κατεβάσετε κάθε εφαρμογή δωρεάν που είναι επιπληρωμή στο Play Store. Αυτό δουλεύει μόνο σε Android, δεν ξέρω βασικά άμα δουλεύει σε iOS και θα το κατεβάσετε από αυτή την ιστοσελίδα mob.org. Θα αφήσω ένα link στο description για να μπορέσετε να πάτε να το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Τώρα, πάμε games και ψάχνετε, πατάτε το μαγνητικό φακό και ψάχνετε ό,τι παιχνίδι θέλετε. Εγώ θα παραμείνω σε αυτήν εδώ την καρτέλα, γιατί και σήμερα πάμε να κατεβάσουμε την Terraria. Την Terraria την έχω ήδη εδώ, απλά αυτό το είχα για να σας, δείξω το link. Πάμε. Μόλις βρείτε το παιχνίδι σας, θα πάτε πάνω στο παιχνίδι σας και θα σας έχει όλα αυτά εδώ. Όλες τις εικόνες και τα δύο βιντεάκια. Θα πάτε κάτω-κάτω στο κουμπί download που λέει το πράσινο. Θα σας βγάλει εδώ. Τώρα, από αυτά τα πράσινα θα κατεβάσω το τελευταίο. Android 2.3 and higher v1.2.11 50.4 MB. Τελευταίο. Και από αυτά τα μαύρα ή γκρι θα κατεβάσετε πάλι το τελευταίο. Τώρα εγώ το έχω κατεβάσει, οπότε δεν χρειάζεται. Μετά μόλις κατεβάσετε πάτε σε μια άλλη εφαρμογή, το ES File Explorer. Θα χρειαστείτε το Chrome και το ES File Explorer. Ανοίγετε το ES File Explorer και έχετε δύο μέρη. Την SD κάρτα, άμα έχετε SD κάρτα, και τον εξωτερικό χώρο του κινητού ή του tablet, της συσκευής με λίγα λόγια. Πατάτε εκεί πάνω και πατάτε Download. Να το. Download. Λοιπόν. Τώρα, έχετε αυτές τις δύο εφαρμογές. Είναι τα δεδομένα της Terraria's. Να τα. Και η Terraria. Κρατάτε παρατεταμένα πάνω στα δεδομένα της μέχρι να βγάλει αυτό το μπλε νι δίπλα και πατάτε περισσότερα ή σε αυτές τις τρεις βουλίτσες. Πατάτε εξαγωγή σε. Ok. Τώρα σας βγάλει αυτό το φάκελο. Εντάξει. Μετά πατάτε πάνω στην Terraria. Εγκατάσταση. Άμα δεν έχετε εγκατάσταση, το νέο, ναι. Τώρα, άμα δεν έχετε κάνει το tablet σας, πάτε στην ασφάλεια, πάτε ρυθμίσεις, πάτε ασφάλεια και πατάτε ξένη προέλευση ή ξένο κάτι. Για να μπορείτε να κατεβάζετε άλλα από Google, από Android, από όπου που θέλετε, εκτός από Play Store. Το σταματάω μέχρι να κατεβεί. Λοιπόν, μόλις σας κατεβεί, δεν απατήσετε άνοιγμα, απατήστε τέλος. Πολύ σημαντικό. Τώρα πάτε στον φάκελο που κάνετε εξαγωγή από τα αρχεία της Terraria. Τον ανοίγετε, κρατάτε παρατεταμένο το φάκελο που έχει μέσα ο άλλος φάκελος, πατάτε τα περισσότερα, πατάτε τα περισσότερα και πατάτε μετακίνηση σε Android, καινούριος φάκελος. Άμα δεν έχετε έναν φάκελο, θα το δημιουργήσετε. Λέγεται OBB, έτσι. Άμα δεν τον έχετε, θα το δημιουργήσετε. Πάτε πάνω στον OBB, ok, και μπήκε μέσα. Τώρα, φεύγει και πάμε να βρούμε την Terraria. Άτε. Για να δείτε ότι δεν είναι ψέμα, την ανοίξω και απ' έξω λιγάκι. Όχι πολύ, ίσα ίσα. Άντε όμως, δεν έχω ίντερνετ. Στο μπούτσα, ρε.
Τώρα πρέπει να περιμένουμε να μας κατεβούν τα αρχεία. Να είμαστε. Μας κατεβαίνουν τα αρχεία. $555 games και ηχιαστικά code glue racknet. Ορίστε, είναι το αυθεντικό. Play, create character, αγόρι, κορίτσι, ό,τι θες. Ορίστε. Φεύγουμε λίγο και πάμε στο Play Store για να δείτε ότι είναι η αληθινή τεράρια. Τεράρια. Αυτή είναι η δωρεάν και αυτή είναι η αυθεντική που ήταν επιπληρωμή. Και έτσι μπορείτε να κατεβάσετε ό,τι παιχνίδι που είναι επιπληρωμή θέλετε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το tutorial. Άμα σας άρεσε αφήστε ένα like και πείτε μου, άμα έχετε καμία ερώτηση, πείτε μου να σας την λύσω άμα μπορώ και προτείνετε άλλα παιχνίδια για Android που μπορώ να τα κατεβάσω, επιπληρωμή ή όχι. Γεια σας!